Εγώ τώρα πάω να βρω τον Αλέξανδρο Λιζάρδο που μου λείψε. Πού είσαι, Αλεξανδρούκο μου? Πέφτουνε πράγματα. Τι κάνεις? Πότε θα πας ανιμασίρους για την ταινία σου? Πώς λέγεται ο σκηνοθέτης? Ο Άκης Μελάχρης, αδελφικός φίλος και έχουμε και ίδια μέρα γενέθλια. Τι ωραία. Τα έχει συνδυάσει όλα. Είναι απολύτως συντονισμένος αυτός. Τα έχει πάει πάρα πολύ καλά. Θα είμαστε λοιπόν την επόμενη Κυριακή στο ανιμασίρους. Ναι. Θα γίνει μια ψηφιακή προβολή της ταινίας και στο φεστιβάλ της δράμας σε ένα συνολικό αφιέρωμα στο animation. Με το καλό. Αυτά τα έχουμε. Με το καλό. Πέρα και φεύγω και μεθαύριο. Από μεθαύριο δεν θα με βλέπετε για λίγο διάστημα. Γιατί? Στο ηλιόλουστο Σαν Σεμπαστιάν. Θα σε πάρουμε ένα τηλεφωνάκι από εκεί μένα. Να τα πούμε από εκεί. Βεβαίως. Για πες μου τώρα, γιατί κάτι διάβαζα για σήμερα, έχεις να μας πεις πολύ ενδιαφέρον. Ξέρεις λοιπόν το τι συμβαίνει τα τελευταία χρόνια στις χρυσές σφαίρες? Για ποιο λόγο? Ωραία φορέματα. Ωραία. Είναι αυτό που ξέρουμε οι περισσότεροι. Και νομίζουμε ότι είναι και καλοσυνάτοι άνθρωποι οι οποίοι υποδέχονται με πολύ αγάπη τους ξένους δημοσιογράφους, γιατί ουσιαστικά είναι ένα σωματείο ξένων δημοσιογράφων στην Καλιφόρνια, στο LA. Δεν συμβαίνουν ακριβώς αυτά τα πράγματα. Νομίζω ότι μπορούμε να πάμε να δούμε ένα βιντεάκι και να επανέλθουμε και να σχολιάσουμε κάποια σημαντικά σημεία στο τι ενδέχεται να αλλάξει σε μια εποχή που αλλάζουν όλα στον κινηματογράφο, αν τελικά ο στόχος μιας συγκεκριμένης δημοσιογράφου από την Νορβηγία καταφέρει να κινητοποιήσει και να αλλάξει το σύστημα. I'm glad we have that on tape. I've lived in California for about 4 years now. Before I moved to California, I was in New York for about 10 years. Do you still feel excited about what it is? Everything. I'm so excited. I've been working as a TV reporter and as a print journalist for my entire career, mostly for Norway, but also for Germany and other European countries. I recently actually won an award for a television interview I did with Diane Keaton. Taking the top honor for entertainment feature, Kjersti, Flaa, TV2 Norway, Diane Keaton on love, marriage, and Instagram. When I moved here, of course, I heard about Hollywood Foreign Press, who's arranging the Golden Globes. And if you're an entertainment reporter from a foreign country, it's the most natural thing that you actually would like to be a part of this group, because they get access to a lot of interviews with big movie stars, and also, of course, they get to vote for the Golden Globes. And I just remember why I don't do red carpet. Hollywood Foreign Press Association is a group of 87 journalists from all over the world. There's members from Norway, where I'm from Greece. You know, there's members from every country, almost in Europe, and in some countries in Asia, and in South America. So this is exactly what I thought it was going to be. I'm all the way in the back, and no one really stops here. 2018, it was the first time I applied to be a member of this group, and you know, I thought I have achievements as a journalist, I worked in the field for so long, and I've been working in entertainment for so long, but I was rejected. And the reason why I was rejected was because some members saw me as a competitor, and they did not want that. So I applied again in 2019, and the same thing happened. And the ways that these things happen, I really reacted to, because it was very unethical, and I realized later on that a lot of other applicants have gone through the same thing as me. So this year, when I applied, I decided to have an attorney to represent me so that everything would go smooth. And that ended up in a lawsuit. Okay. I think when you sue someone in America, the fight might go on for a while, and I'm prepared that this could happen, you know, that this could go on for a few years. But I also think that it's in everyone's interest if this doesn't go on for years, because it's not good for Hollywood Foreign Press, because there are a lot of people that have, you know, not always really positive things to say about them, and things will come out in the press, and that's not good for anyone. I feel very fortunate that I'm able to take this fight on for so many other journalists, because a lot of people haven't been, they've been scared to speak out because they've been intimidated for so long by this group of people. So I feel very proud and honored to be able to represent this group of journalists. And I really, you know, I think together we're so much stronger, and I really have big hopes that we can change Hollywood.
everyone outside of the organization wanted to change so that it could be an organization for all foreign journalists, not only a few exclusive people that are protecting their territories and monopolizing the entertainment journalism. We also want it to be for everyone here. Gee, it feels good. So I've received an enormous amount of support from a lot of other journalists, and now it's kind of beginning of a movement, I think, and we're really hoping to see change and more inclusion in this group. Thank you, Hollywood Foreign Press Association. It's amazing to me. And to be given it by the press, that's really incredible. And for that, I get an award. Thank you for this. So I will desperately try to cling on to something factual, something historical, something... Well, that's something historical. I broke it already. Ναι, μ' αρέσει που καταλήξαμε σε γέλια. Έχουμε πάντα σε γέλια και χαρίς να καταλήγουν αυτές οι ιστορίες. Έχει μια μικρή ειρωνία, όπως ήθελα να την περάσω εγώ μέσα από το θέμα, το ότι ναι, πραγματικά οι άνθρωποι οι οποίοι επιλέγουν για το προσωπικό του συμφέρον να μην ανοίγουν ένα σωματείο, να μην ανοίγουν ένα κύκλο ανθρώπων οι οποίοι εργάζονται πολύ σκληρά για το κομμάτι της ψυχαγωγίας και ιδιαίτερα σε εποχές τώρα που η ψυχαγωγία θα μας λείψει. Ήθελα λοιπόν μέσα από τις ίδιες χρυσές σφαίρες να σχολιάσουμε το ποια είναι η πραγματική σφαίρα που πρέπει να περάσει, πού πρέπει να περάσει και πώς πρέπει να περάσει. Και είναι σημαντικό που δημοσιογράφοι όπως η συγκεκριμένη κυρία, η Kjersti βγαίνουν και μιλούν για τέτοιου είδους θέματα, γιατί συνήθως δεν μιλά κανείς για αυτά, έτσι δεν είναι, Αλέξανδρε? Το ίδιο είπε και η ίδια στην όλη μας κουβέντα, να την ευχαριστήσουμε κιόλας που μας παραχώρησε τον χρόνο της για να μπορέσουμε να μιλήσουμε. Γιατί συγκεκριμένα. Οι περισσότεροι συνάδελφοι που είχε μιλήσει για το ίδιο θέμα τη είπαν ότι φοβούνται να βγουν μπροστά. Και οι δικαστικοί αγώνες στην Αμερική δεν είναι ένας δικαστικός αγώνας, πηγαίνω και επενδύω ένα μικρό χρηματικό ποσό και έτσι βρίσκω την εργατική μου διαφορά. Είναι λίγο διαφορετικά τα μεγέθη και μπορεί να πάει και 2, 3 και 4 χρόνια και κάθε παρουσία σε αυτή την δικαστική διαδικασία σημαίνει πάρα πολλά δολάρια. Πιστεύεις ότι θα αλλάξει? Μπορώ να σου πω ότι. Είτε αλλάξει είτε δεν αλλάξει, κάθε κίνηση που είναι για να διεκδικήσουμε τα δικαιώματά μας, το χώρο μας, αυτό που πιστεύουμε ότι μας αναλογεί, είναι ιδιαίτερα σημαντικό σε εποχές που έχουμε μπερδέψει το τι πραγματικά θεωρούμε κεκτημένο και τι πιστεύουμε το ότι μας αξίζει. Είναι δύο τελείως διαφορετικές έννοιες. Στον χώρο της ψυχαγωγίας τα πράγματα θα αλλάξουν μέρα με τη μέρα. Ήδη γνωρίζουμε το ότι ενδέχεται μέσα στις επόμενες μέρες να κλείσουν κάποιοι κινηματογράφοι ξανά. Οι θερινοί να μείνουν λίγο παραπάνω καιρό ανοιχτοί. Οι ισορροπίες είναι πολύ παράξενες. Και σε αυτές τις εποχές, αυτό που αξίζει να θυμόμαστε είναι το ότι μόνο ισχύει εν τη ενώση. Αλέξανδρε, σε ευχαριστούμε πολύ. Να είστε πάρα πολύ και καλά. Και εύχομαι αυτός ο κόσμος να αλλάξει. Και των χρυσών σφαιρών και γενικώς. Τον Όσκα. Και τον όλων. Εκεί υπήρχε μια ολόκληρη κουβέντα. Λοιπόν, πάμε σε διαλυματάκι και επιστρέφουμε με τον πολύ αγαπημένο μας Βαγγέλη Γερμανό.